Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού Unboxing. Σήμερα θα κάνουμε unboxing πάλι ένα προϊόν της DJI. Είναι μικρό και νομίζω και θαυματουργό. Θα δούμε. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε σήμερα. Ωραία, DJI Mini Mic, παιδιά. Είναι το lavalier μικρόφωνο wireless της DJI και έχω πάρει το μονό, χωρίς το δέκτη. Τώρα θα μου πεις, καλά ρε Γιώργο, γιατί πήρες το DJI Mini Mic ή Mic Mini μάλλον, χωρίς το δέκτη, τι νόημα έχει? Το νόημα, παιδιά, είναι ότι το συγκεκριμένο μικρόφωνο κάνει άψογα pair με την καμερούλα αυτή εδώ, της DJI, την DJI Nano. Οπότε μπορείς να κάνεις pair το μικρόφωνο αυτό χωρίς να έχεις το δέκτη του Mini Mic, κατευθείαν με την DJI Nano και να έχεις πάρα πολύ καλό ήχο από το μικροφωνάκι που θα είναι απάνω σου. Άρα αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο προμηθεύτηκα το συγκεκριμένο μικροφωνάκι. Πάμε να το ανοίξουμε. Ωραία, συσκευασία να δούμε πρώτα βασικά. Εν τω μεταξύ για κάποιο λόγο είναι σε έλλειψη στην αγορά. Δηλαδή εντάξει, στην ιστοσελίδα της DJI έχει, αλλά στην τοπική αγορά μόνο το άσπρο βρήκα, το μαύρο δεν υπήρχε, ήθελε παραγγελία, δεν ξέρω, υπήρχε ένα πρόβλημα. Δεν ήθελα να το προμηθευτώ από την DJI απευθείας, λόγω χρόνου κυρίως, οπότε πήρα το άσπρο, την άσπρη έκδοση. Αυτοί είχαν τιμοπαράδοτη, αυτή πήρα, ούτως ή άλλως δεν θα φαίνεται κάπου γιατί θα το χρησιμοποιώ με την Nano εκτός πλάνων κυρίως, οπότε είμαστε ok. Το ανοίγουμε, η συσκευασία όπως είπαμε είναι κλασική DJI. Από πάνω βλέπω, έχει και θικούλα, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει αυτό. Φυσικά το manual και δεν έχει κάτι άλλο εδώ, το κλείνουμε και πάμε να δούμε. Έχει τη θικούλα, πολύ μου αρέσουν οι θικούλες για κάποιο λόγο, η οποία, να σας πω την αλήθεια, έτσι όπως τη βλέπω, μη σας πω ότι χωράει άνετα και η καμερούλα η Nano μέσα. Πολύ ωραία θικούλα. Ρε παιδιά, αυτό το πράγμα η DJI φτιάχνει πολύ ωραία προϊόντα συνοδευτικά, αν θέλετε. Εντάξει, τα main προϊόντα, όπως είναι τα drone, μικρόφωνα και τα λοιπά, κάμερες, ξέρουμε την ποιότητά τους, αλλά και τα συνοδευτικά, δηλαδή είναι αυτό που λένε attention to detail οι Εγγλέζοι, δηλαδή προσέχουν και τη λεπτομέρεια της θήκης. Κοιτάξτε τώρα εδώ θικούλα για ένα μικροφωνάκι. Πάμε να το ανοίξουμε. Προσεγμένη όσο δεν πάει. Μέσα έχει καλωδιάκι φόρτισης, έχει app, να τα, αυτά λέγονται παιδιά dead cat και είναι για τον αέρα. Εγώ τα χρησιμοποιώ συνέχεια, μάλιστα θα σας δείξω εδώ και στα rod τα οποία χρησιμοποιώ. Όπως βλέπετε έχω από πάνω αυτό το γουνάκι το οποίο κόβει τον αέρα. Τα είχα μέσα στη θήκη τα rod, αλλά όπως βλέπετε μου πιέστηκε εδώ πέρα λίγο το γουνάκι και τώρα τα έχω βγάλει εκτός θήκης να ξαναφουντώσει. Αλλά τέλος πάντων η δουλειά αυτού εδώ του προσθετικού απάνω στο μικρόφωνο είναι να κόβει τον ήχο του αέρα και στα αγγλικά λέγεται dead cat. Οπότε μας δίνει και αυτά μέσα. Καλή φάση, θα τα ανοίξω γιατί θα τα χρησιμοποιήσω έτσι κι αλλιώς. Για πάμε να δούμε. Έχει εντωμεταξύ δύο χρώματα μέσα. Το ένα είναι μαύρο άσπρο και το άλλο είναι άσπρο σπαστό βέβαια. Οπότε φαντάζομαι τα βάζουν για να διαλέξουμε. Εκτός και αν είναι διαφορετικά, το ένα το βλέπω πιο φουσκωτό από το άλλο. Μήπως το ένα και καλά είναι για πιο δύσκολες συνθήκες και το άλλο πιο εύκολο, δεν ξέρω, θα δούμε. Εδώ μιλάμε κυριολεκτικά για μεγέθη mini. Κοιτάξτε παιδιά το φορτιστή του μικροφόνου που μπαίνει απάνω μας. Εδώ κοιτάξτε κατάσταση. Και θα σας φέρω και το rod. Αυτό είναι το μικρόφωνο που μπαίνει απάνω σε εμάς. Κοιτάξτε διαφορά. Αυτό είναι ο φορτιστής και αυτό είναι το μικροφωνάκι, το rod. Κοιτάξτε διαφορά με το φορτιστή. Θα το δούμε τώρα. Θα το συγκρίνουμε και με το μικροφωνάκι. Απίστευτα μικρό. Και πάμε να δούμε. Εδώ έχει το μικροφωνάκι. Πάμε να δούμε πρώτα στην άλλη θικούλα. Έχει απλά ένα για την υγρασία. Άστο μέσα, δεν χάθηκε ο κόσμος. Άνετα σε αυτή τη θικούλα, παιδιά, χωράει και η Nano μέσα και έχω την εντύπωση μήπως το σκεφτήκανε αυτό. Σου λέει όποιος πάρει μεμονωμένο mic mini θα χρησιμοποιήσει και τη θικούλα για να βάλει την Nano, γιατί πιθανότατα θα το θέλει για την Nano. Εδώ δέστε μικροφωνάκι. Μιλάμε για ψήρα, κυριολεκτικά ψήρα με μαγνητάκι απάνω για να κολλάει σε επιφάνειες, με εδώ πέρα το τσιμπιδάκι, από κάτω είναι για φόρτιση και να κάνουμε και το συγκριτικό με το rod, το wireless go. Κοιτάξτε παιδιά διαφορά μεγέθους, εδώ δέστε. Κυριολεκτικά χωράνε 4 mic mini στην επιφάνεια του rod.
Είναι φοβερά μικρό. Οπότε βάζω αυτό στην άκρη λίγο και πάμε να βάλουμε ποιο γουνάκι να βάλουμε. Γιατί γουνάκι θα χρησιμοποιήσω σίγουρα και δεν ξέρω και πώς μπαίνει. Σίγουρα θα μπαίνει. Από πίσω μπαίνει και θηλυκώνει. Να βάλουμε αυτό. Για να δούμε. Έλα. Έτσι. Πολύ ωραία. Και μπήκε το γουνάκι, άρα τώρα έχουμε και προστασία από τον αέρα, από το θόρυβο του αέρα, αυτό το που κάνει ο αέρας. Με αυτό εδώ τελειώνει. Η βάση της φόρτισης είναι έτσι και από κάτω βλέπετε έχει τις επαφές και ερχόμαστε και... μαγνητικό παιδιά. Εδώ δέστε, μαγνητικό. Γι' αυτό σας λέω, προσέχουν και το παραμικρό ας πούμε. Σε αυτή τη βασούλα πώς θα ήταν δυνατόν αν δεν ήταν μαγνητικό να καθότανε. Με το που έπεφτε θα έπεφτε και το μικρόφωνο και θα σταμάταγε η φόρτιση. Αλλά το έχουν κάνει μαγνητικό ούτως ώστε και να πέσει, όπως βλέπετε δεν φεύγει τη βάση και συνεχίζει να φορτίζει και από πίσω είναι το USB-C για την φόρτιση. Εδώ τελείωσε άλλο ένα unboxing και έτσι γρήγορη περιγραφή για το DJI Mic Mini, το οποίο θα το συνδυάσω με την DJI Nano. Είμαι πραγματικά έκπληκτος με αυτή την καμερούλα και το τι μπορεί να κάνει, φυσικά διάρκεια μπαταρίας και όλα, και το πόσο εύχριστο, παιδιά, είναι η οθόνη η οποία βγαίνει και τη χρησιμοποιείς σαν χειριστήριο. Είναι απίστευτα εύχριστη. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω. Περιμένω να μου γράψετε τι θέλετε να δείτε από το Mic Mini. Θέλετε να δείτε κάτι συγκεκριμένο? Και μην ξεχνάτε να κάνετε και hype στο βίντεο και να το βλέπετε, παιδιά, και ολόκληρο, αν γίνεται βέβαια, γιατί ο αλγόριθμος στο YouTube έχει δυσκολέψει αρκετά και τα βλέπει και αυτά για να ανεβάσει και να προωθήσει ένα βίντεο. Αυτά, τα λέμε. Γεια χαρά!